Γεια σας φίλοι μου. Πήρα αυτό το πέλετ από το Σκλαβενίτη. Πήρα 4 τεμάχια. Το χρησιμοποιώ για την άμμο για τις γάτες μου. Έχω 2 γατούλες και νομίζω ότι συμφέρει αυτό. Το αλλάζω κάθε μέρα. Τις έχω εδώ μέσα στο σπίτι. Γύρω στα 6 ευρώ το κομμάτι. 2 εξάδες νερό. Τα 2 τα έχω ανοίξει βέβαια. Νεφέλη. Παίρνω από και από εμφιαλωμένο νερό γιατί νομίζω είναι πιο διουρητικό. Δεν έχω φίλτρο νερού. Πείτε μου αν έχετε και αν είστε ευχαριστημένοι. Πήγα Σκλαβενίτη σούπερ μάρκετ και πήρα 2 κουλουράκια ολικής 55 λεπτά το ένα. Αυτό το ψωμάκι το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο με πιο αγνά υλικά. Γύρω στο 1,70 με προζύμι. Μαντιλάκια υγρά baby care. Και αυτά πόσο να έχουν, γύρω στα 2,5-3 ευρώ. Ανθότυρο. Το ανθότυρο κάνει 1,62. Πήρα ντόρο κρέμες light 15 φέτες γύρω στα 3,5 ευρώ. 3 χυμούς ντομάτα γύρω στα 40 λεπτά το ένα. Ένα κουρασάν, 2 κουρασάν πήρα, τώρα το άλλο δεν ξέρω που είναι. Μαράτα 45 λεπτά. Τριμμένο τυρί ρεγκάτο. Πόσο έχει και αυτή, γύρω στα 2. Ναι, 2,5 ευρώ. Φύλλο χωριάτικο 4,5 ευρώ από να κάνω καμιά πίτα που θέλω. Τυρί φάρμα κάραλι αυτό. Αυτό γύρω στα 4 ευρώ 400 γραμμάρια. Φυσικό ταχίνι Όλυμπος, ολικής άλυσης. Αυτό το ταχίνι μου αρέσει πάρα πολύ. Πόσο έχει αυτό? 3 ευρώ περίπου. Σακούλες 1 λίτρου για τα τρόφιμα. Και ψωμί σικάλεως μαράτα. Είχα πάει και στο Κρεοπόλη και πήρα κοτόπουλο. 1 κιλό κοτόπουλο κανονικό και 1 κιλό κοτόπουλο κιμά. 20 ευρώ. Συνεχίζουμε το σούπερ μάρκετ. Πήρα Byron. Αυτή είναι τροφή για τα αδέσποτα που παίρνω. Έπεσε κάτω, δεν πειράζει. Καφές Λουμίδης 3,5 ευρώ προσφορά, γιατί ο Λουμίδης κάνει 5 ευρώ. 2 γάλατα μαράτα 1 ευρώ το ένα. Μία χλωρίνη δρόλιο 1 ευρώ. Λοιπόν, πήρα για το πλυντήριο καθαριστικά. Αυτό το ντρόλιο το μαλακτικό κάνει 94 λεπτά. Και το υγρό αυτό που είναι για 44 πλύσεις κάνει 4,30. Είπα να τα δοκιμάσω και αυτά. Ριγανιές μαράτα 1 ευρώ και κάτι. Το κουρασάν αυτό που είπαμε 45 λεπτά. Χαρτομάντιλα, γιατί χρειάζονται και αυτά. Να τα έχουμε μέσα στην τσάντα μας. Και ποτέ δεν τα βρίσκουμε. Εγώ δηλαδή. Γύρω στο 1 ευρώ, δεν ξέρω. Δεν βρίσκω. Ορομάντιλα σεπτόνα.
Και αυτά για την τσάντα. Πόσο έχουν αυτά? Ξέρω. Στο 1,5 ευρώ. $1,70. Λίγα είπα. Και είχα πάει στο pet shop και πήρα και 4 κονσέρβες. Εδώ βλέπετε τις 3. Αυτές τις δίνω στα γατιά μου. Κάθε απόγευμα θέλουν μια κουταλιά πατέ. Έχουμε αυτή τη συνήθεια, μια κουταλιά πατέ. Χθες δεν είχα το μεσημέρι να τους βάλω και κάναν σαν τρελά. Ρίχνω και στα δέσποτα καμιά φορά. Αυτά, φίλοι μου. Συνολικά πλήρωσα 47 ευρώ στο σούπερ μάρκετ και κάνα 20 έδωσα στη Λαϊκή. Γεια σας, φίλοι μου. Θα κάνουμε τα ψώνια από τη Λαϊκή που έκανα. Λοιπόν, πήρα 15 αυγά ελευθέρας βοσκής, καμιά 8 μπανάνες. Τα αυγά κάνανε 3 ευρώ. 8 μπανάνες γύρω στα 2,5 ευρώ. Ήταν 2,5 κιλά. Πορτοκάλια. Τα πορτοκάλια αυτά. Ένα μπρόκολο. Ρόδια που πήρα. Και χυμό. Και 2 κουνουπίδια μικρά. Αυτά όλα τα πήρα 5 ευρώ. Συνεχίζουμε με τη Λαϊκή. Πήρα έναν άνηθο και ένα δυόσμο. Θέλω να κάνω μπιφτέκια. Ίσως καμία πρασόπιτα, δεν ξέρω. Αγκουράκια. 1 ευρώ. Αυτό ο άνηθος και μετανός είχαν 1,70. Ακριβά. Ντομάτες 1,5 ευρώ. Είναι για σαλάτα και πήρα και μερικές για φαγητό. Μήλα με 75 λεπτά το κιλό. Καροτάκια 1 ευρώ. Και βρήκα κι άλλο άνηθο στην τσάντα. Άμα δεν είσαι συγκεντρωμένος και είσαι αφηρημένος, τέλος πάντων θα βάλω στην κατάψυξη. Πήρα ρεβίθια, γιατί θέλω να βάλω και στην κατάψυξη, να έχω να τρώω όταν δουλεύω. Πήρα πράσα. 1,5 ευρώ το κιλό είχαν τα πράσα. Κρεμμυδάκια 1 ευρώ. Και πήρα και λίγα άγρια χόρτα, μισό κιλό. Αυτή ήταν η Λαϊκή. Νομίζω πήρα αρκετά πράγματα. Δεν ξέρω τώρα την άλλη φορά. Πότε θα ξαναπάω. Αυγά σίγουρα αν τελειώσουνε θα πάω να πάρω. Αυγά και πορτοκάλια βασικά παίρνω. Αυτά είναι τα στάνταρ και καναρόδι. Να σας πω ότι πήρα και αυτή τη ζακέτα. Αυτή είναι εδώ την μπλούζα. Εγώ από τη Λαϊκή έχω καιρό να ψωνίσω. Αλλά μου άρεσαν αυτά, δεν ξέρω. Πήρα και αυτή τη ζακέτα. Είναι καλοφτιαγμένα κομμάτια, δεν είναι... Αυτή την μπλούζα. Θοδωρή, τι θέλεις εκεί πάνω? Φύγε. Να τον κάνω.
Φύγε Θοδωρικό. Και αυτή την μπλούζα. Έχει και αυτό εδώ το φουσκωτό μανικάκι. Αυτά όλα 3 ευρώ το ένα. Και όχι ότι δεν έχω, αλλά πήρα και ένα μπουφανάκι. Πορτοκαλί, 5 ευρώ. Αυτά ήταν τα ψώνια μου. Γεια σας φιλάκια.